Άμεσα. Θα μας την πω από τώρα και για τις... Τέλεια υπογράφεις. Τέλεια. Έλα. Παίξ' το ρε. Δεν πειράζει, συνέχισα από εδώ. Παρακαλούνται άμεσα να έρθουν να υπογράψουν. Τελευταία ανακοίνωση. Άμεσα. Θωμάς, θα σας αφήσουμε απ' έξω, το νου σου. Ρε εσύ, αγράφει. Και βέβαια όσοι ακόμα δεν έχουν υπογράψει, Δεν βλέπω μπρατσά. δοκιμασία παίρνει 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 και εδώ μπορεί να βγει ο κορυφαίος. Μπορεί να πατήσει γραμμή όμως, μπράβο. Και διεθνής αξίας 4, 6, 6 βαθμούς και χειροκρότημα, φεύγει. 4. Είναι η μικρότερη κατηγορία που υπάρχει από πέρυσι ως επίσημη κατηγορία για παιδιά πρώτη και δευτέρα δημοτικού, τα Super Mini. Σφυρίζω, εντάξει. 3, 2, 1, πάμε. Πάμε, δύο στροφούλες, Ο αγώνας Balance Baby πάει, εκεί πάει λίγο κοντά. Έχω τους πιο γρήγορους αθλητές αυτή τη στιγμή. Πάμε κι άλλο, πάμε. Συνεχίζουμε. Είναι πολύ γρήγοροι, θα κάνουμε και τέταρτο. Τερματισμός. Κωνσταντίνος συνεχίζει ακάθεκτος. Κι άλλοι, Κωνσταντίνε, κι άλλοι. Δεν μας άσασε, φύγε. Μπράβο, Βαγγελάκη. Είναι τάλιο, ωραία μάγκα. Κοίτα, θα κάνουμε άλλον ένα γιατί είναι κανένα που δεν είχαν δει. Καλάτε, δεν φεύγει κανένας. Περιμένουμε όλοι εδώ. Έχουν παραλάβει τα μετάλλια τους και θα κάνουν την τελευταία βόλτα για να χαρούν μαζί με τα μετάλλια την πίστα που έχουμε φτιάξει εδώ για το Bake Balance Baby. Για τρεις γύρους. Έχουν ξεκινήσει πολύ δυνατά. Πάρα πολύ δυνατά βλέπω εδώ για μεγάλη κόντρα. Πάμε Γιώργο! Πάμε Κωνσταντίνε! Είναι απίστευτα γρήγοροι. Ιδιαίτερα χαρούμενοι να σας βλέπω. Ένα χειροκρότημα θέλω να κάνω στους φίλους. Μπράβο Ευαγγέλη, πέρασε όλους. Μια μεγάλη γιορτή της Πολυασίας, ο Ρής Πολυασίας είναι στην Πολυασία.
Τι έκανε. Κατέβασε τα κίνητα, κατέβασε και πήγε, κατέβασε. Μπράβο ρε Μπίλι, πιστόλι, μπράβο ρε πιστόλι Μπίλι. Πάμε! Πάμε Μπίλι! Εντάξει. Καλύτερος χρόνος μέχρι τώρα, καλύτερος χρόνος μέχρι στιγμής. Πάμε Ορέστη! Παλάνια. Λίγο πιο ελαφριά ταχύτητα. Πάμε. Μπράβο ρε πιστόλι, μπράβο ρε Άλεξ. Μπράβο. Πάμε. Λίγο προσοχή, μην χτυπήσει πίσω τη ρόδα. Ωραίο, μπράβο. Μπράβο, δυνατός, πάμε. Δώσ' του. Παίξιμο για 2 ώρες, τι απάτη. Μα δεν το κλείσαμε. Μπράβο παιχταρά μου. Είναι πολύ τεχνικό εδώ. Είναι το μπάσιμο είναι ζώρικο. Γιατί ξέρεις, λες μην γλιστρήσω, πώς να μπω. Μπράβο ρε Τζόρτζιο, τέλειος. Πάμε, μπράβο, πάμε. Παμπέδας, ναι εδώ είναι. Ναι, ο τελευταίος είναι το Βάρελας. Όχι. Πάμε. Τον έχεις άλμα. Μπράβο ρε Αντώνη, πάμε. Έλα μα. Πάμε ρε πιστόλι, μπράβο ρε Μιχαήλ. Περάσουνε και θα τον πάμε στην παιδική χαρά. Κράτησέ τον. Κεφαλοκλείδωμα άμα σηκωθεί. Μιχαήλ, πάτα, μην κοιτάς πίσω. Πάτα. Μπράβο ρε Μιχαήλ. Τέρμα τώρα. Πίσω σου είναι. Πάμε. Μπράβο ρε Γιώργο. Πάμε Γιώργο μου. Πάμε. Μη σου έρθει άλλος από πίσω. Σπριντάρεις τώρα. Κλείδωσε. Οι δύο αθλητές περνάνε στην επόμενη στροφή. Βαλεράς, Τσιγκάκης και Παπάζης. Μην ξεχάσετε να δώσετε πίσω το νούμερό σας. Μπράβο ρε. Ο Βαλεράς με μεγάλη άναση. Τσιγκάκης.
Έλα, επόμενη σειρά. Μπράβο ρε Τίλε, μπράβο ρε Τίλε. Πάμε. Πάμε Σπυράκο, πάρ' τη θέση, πάρ' τη. Έτοιμοι. Μου πάμε ωραία Στάκο μου. Πάμε, δεν πειράζει, πάμε. Μπράβο Μπίλη μου, πάμε. Μπράβο παιχταρά μου, έλα τελειώνουμε, πάμε. Έλα Βασίλη! Έλα Βασίλη! Τίλε, πάμε ρε Μάκα. Μπράβο Βάσια! Μπράβο! Αθλητές, έτοιμοι. Πάμε! Έλα Δημάκη! Μπράβο αγόρι μου! Μπράβο! Αδελφοί Μπάρκα, ο Θοδωρής ο Βαρελάς που φιλοδοξεί αύριο να φορέσει την κόκκινη φανέλα. Θα πάει πολύ καλά μέχρι στιγμής και ο Τάτσος ο Ηλίας, ο οποίος είναι και αυτός στον μεγάλο τελικό. Ο Βαρελάς, ο μεγάλος και Μπάρκας Λευτέρης και Μπάρκας Κωνσταντίνος στο σημερινό